Όπως είπατε, για μια ακόμη χρονιά έχουμε έρθει σε αυτό το μαγευτικό τόπο με τους θαυμάσιους ανθρώπους για να συμμετάσχουμε στους αγώνες καγιάκινγκ. Περιττό να σας πω πόσο ευχαριστημένοι είμαστε, πόσο ευτυχείς είμαστε και εμείς, οι αθλητές μας, οι αθλητριές μας, οι προπονητές μας, οι εθελοντές μας. Είμαστε πραγματικά εδώ σε ένα τόπο που δεν τον αλλάζουμε τίποτα. Γι' αυτό και έχει πλέον καθιερωθεί κάθε χρόνο, όπως το κάνουμε τα τελευταία χρόνια, πλέον έχει μπει κανονικά στο καλεντάρι μέσα των δραστηριοτήτων και των αγώνων των Special Olympics Ελλάς, έχει μπει η Λίμνη Κουρνά. Οι αθλητές μας είναι ενθουσιασμένοι, έχουν βρει εδώ πέρα ένα σωρό γνωστούς από τις προηγούμενες φορές, οι γονείς είναι ενθουσιασμένοι, δεν υπάρχει κάτι το οποίο να σκιάζει αυτή την όμορφη δραστηριότητα. Εύχομαι να είμαστε καλά και να ξαναγυρίσουμε πάλι και πάλι στη Λίμνη Κουρνά για να το απολαύσουμε οι αθλητές μας και εμείς και όλος ο κόσμος μαζί μας. Και ευχαριστώ πολύ την Περιφέρεια, ευχαριστώ πολύ τον Ναυτικό Όμιλο Χανίων, ευχαριστώ πολύ τον Δήμο Αποκορώνου, ευχαριστώ πολύ την ΑΝΕΚ η οποία μας χορηγεί το ταξίδι μας από την Αθήνα και τέλος θέλω να ευχαριστήσω θερμότατα το ξενοδοχείο Pilot, το οποίο κάθε χρονιά μας ανοίγει όχι μόνο την αγκαλιά του αλλά και την καρδιά του για να μας υποδεχτεί και εμάς και όλη μας την αντιπροσωπεία σε αυτό πραγματικά το μαγευτικό συγκρότημα. Και πάλι ευχαριστούμε θερμότατα από καρδιάς.